Εδώ είναι η Μυτιλήνη, τη βλέπετε, και σε δευτερόλεπτα θα δούμε και το Γιάννη το Σινάνη από την όμορφη Μυτιλήνη. Καλημέρα, καλημέρα από την Αθήνα. Καλημέρα Γιώργο. Καλά είστε? Από τη Μυτιλήνη, μια χαρά Γιώργο, μια χαρά. Είμαστε στη Μυτιλήνη, τη συνεφιασμένη Μυτιλήνη, με ανθρώπους ζεστούς που μας υποδέχτηκαν φιλόξενα, με τον Γιάννη Σινάνη, τον διευθυντή του Αλφανιούς της Μυτιλήνης, και απέναντί μου με τον δήμαρχο της Μυτιλήνης, τον Δημητρίο Νάσο Γιακαλή. Καλημέρα Γιάννη Σινάνη. Θα συνδεθούμε με την Λίμνο και θα βρούμε εκεί τον Γιάννη τον Σινάνη, ο οποίος έκανε αυτή την παγκόσμια αποκλειστικότητα. Μάκη, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι πιστεύω ότι υπάρχει δυνατότητα από το σκηνοθέτη σας να βάλει τα τελευταία πλάνα και να μείνει εκεί που υπάρχει αυτή η λέξη ζούγκλα, η τελευταία ματιά του παιδιού. Είναι την ώρα που ανεβαίνει τα σκαλιά, είναι εκεί την τελευταία ώρα του παιδιού, στα μάτια του παιδιού, του Παναγιωτάκη. Όλοι θα δούμε αυτό το άλλη ερώτηση. Περισσότερες πληροφορίες για αυτή την ιστορία θα μας δώσει από το στούντιο του Αλφα News στην Μυτιλήνη ο Γιάννης Σινάνης. Γιάννη, σε ακούμε. Θέλω να δώσετε ένα θερμό χειροκρότημα στο Μάκη. Θα σας πω γιατί. Ένα μεγάλο χειροκρότημα όμως που είναι σήμερα εδώ κοντά μας. Αυτό είναι κόλπο για να ζεσταθείτε. Μας έδωσε μια μοναδική ευκαιρία να προβάλλουμε και την καλή αλλά και την κακή πλευρά. Με τα παρατράγουδα σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, όπως θέλετε. Ήρθαμε λοιπόν όλοι και ήρθαμε για να τιμήσουμε τον Γιάννη τον Σινάνη και την προσπάθεια που έκανε, πρωτοποριακή προσπάθεια όταν ξεκίνησε, και να τιμήσουμε έναν επαγγελματία με βαθιά συνείδηση, και αισθάνομαι την ανάγκη να το πω. Τον μέγα ηγέτη της Λέσβου, τον Γιάννη το Σινάνη. Γιαννάκη, καλημέρα. Είναι ο Γιάννης Σινάνης. Να τον δούμε λίγο. Μυτιλήνη, χαίρετε. Καλημέρα Ρούλα. Καλημέρα στη Μυτιλήνη. Μυτιλήνη είναι μαζί μας. Μαζί μας δεν θα πει τίποτα. Τα ίδια έκανε χθες και χορεύαμε μέχρι τις 5 το πρωί.